Με την ανοιξιά σε μια φάση αυτό έρχεται κοντά. Εγώ δεν το είδα. Οι σκύλοι ξαναγαυγίζουν. Κοιτάω μία, τρόμαξα. Πέφτει ο καφές κάτω, το βλέπετε εδώ άδειο. Πέφτει κάτω ο καφές. Σηκώνουμε έτσι, αυτό κατευθείαν επίθεση. Έστω και αυτό. Εγώ αλλά τρόμαξα γιατί ξέρω τι σημαίνει οφιά. Καρδιακό σημαίνει δηλητηριώδης πράγματα τέλος πάντων. Και τα σκυλιά με του αγρίμεμα να πούμε που σηκώθηκε εγώ πάρ' τον ορμάει ο Άλντο ο μεγάλος στον Ντόμπερμαν μαζί με τον Πίτλου, τον δαγκώνουν έτσι, το κουνάνε με το κεφάλι τους και τους σπάσαν τυράκι και το κάναν, μετά το άφησαν έτσι. Οχιές έκαναν την εμφάνισή τους στο πάρκο των ηρώων της πόλης των Σερών. Ευτυχώς τα σκυλιά που είχε μαζί του Σεραίος, που θεώρησε ασφαλές μέρος στο πάρκο των ηρώων για να πάει με την ανιψιά του, επιτέθηκαν στην οχιά προτού αυτή δαγκώσει το μικρό κορίτσι. Καθόμαι τώρα εκεί στο ξύλινο την πολυθρονίτσα, πίνω το καφέ μου, μιλάω με την ανιψιά μου. Σε κάποια φάση τα σκυλιά αρχίζουν και γαυγίζουν. Εγώ λέω γιατί τόσο έντονα γαυγίζουν, κοιτάω, βλέπω την οχιά. Κάνω ένα ουχ, κάνει αυτή ένα τσουτ, πηδάω πάνω, ορμάνε τα σκυλιά, την δαγκώνουν στη ράκα, αρχίζουν και την κουνάνε με το